Καλώς ήρθατε και πάλι στο Δημοτικό Θέατρο Πειραιά, οι διαδικτυακές πύλες του οποίου παραμένουν ανοιχτές για όλους. Είμαι η Κατερίνα Μπιλάλη και μαζί θα συνεχίσουμε την παρακολούθηση των ανοιχτών μαθημάτων θεάτρου, τα οποία προσφέρονται από το Δημοτικό Θέατρο Πειραιά, στα πλαίσια του φεστιβάλ «Η δυναμική του ελληνικού λόγου στο θέατρο» για το έτος 2020. Η πρόσβαση είναι ανοιχτή για όλους. Πρόσβαση στα μυστικά μονοπάτια της θεατρικής δημιουργίας. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς γίνεται αυτό το ψάξιμο, αυτή η αναζήτηση της αλήθειας, οι ζυμώσεις που συμβαίνουν κατά τη διάρκεια μιας πρόβας. Και στο σημερινό επεισόδιο, όπως και στο προηγούμενο, το όχημά μας θα είναι το έργο «Φαύστα» του Μπόστ. Αυτή τη φορά, εκτός από τον σκηνοθέτη της παράστασης, Αλέξανδρο Κοέν, και τους ηθοποιούς, θα είναι κοντά μας και οι συντελεστές της παράστασης, όπου θα τους γνωρίσουμε και θα μας μιλήσουν για το πώς μπορούν να συμβάλλουν στην υλοποίηση της παράστασης. Για να δούμε. Καλώς την είναι. Τι ώρα ήρθες? Καλώς ήρθατε. Ήρθα νωρίς. Γιατί δεν άργησα, τι ώρα είναι? Όχι. Δεν έχω ρολόι. Όχι, ακριβώς ήρθαμε. Ακριβώς ήρθαμε. Πάω λίγο μπροστά. Αχ. Τι γίνεται? Διαβάζατε, Το έχετε διαβάσει το έργο εννοείται. Ναι. Το έχουμε διαβάσει. Πώς αρέσει? Καλά, και εμένα μου αρέσει. Είναι πολύ ιδιαίτερο. Εν τω μεταξύ, εγώ δεν έχω ξανακάνει ελληνικό έργο. Αλήθεια λες? Ναι. Και ξεκινάς με αυτό. Και ξεκινάω με αυτό το οποίο δεν είναι ο κανόνας. Όχι, καθόλου. Εγώ έχω κάνει πολλά ελληνικά έργα. Έχεις κάνει? Πάρα πολλά. Περίεργο είναι το αίσθημα. Τέλος πάντων, εγώ έχω μεγάλη αμηχανία τώρα για αυτή τη συνάντηση, γιατί έχω σκεφτεί κάποια πράγματα και η αλήθεια είναι έχω συζητήσει κάποια πράγματα και με τους ηθοποιούς στις πρώτες αναγνώσεις που κάναμε και έχουμε κάπως μετατοπίσει λίγο το πράγμα και θα ήθελα να μου πείτε λίγο αν πηγαίνουμε καλά και να ψάξουμε να δούμε προς τα πού θα πάμε. Καταρχάς, συμφωνούμε και οι τρεις ότι δεν μιλάμε για ρεαλισμό, έτσι? Σίγουρα. Συμφωνούμε. Ωραία. Κάτι σαν σουρεαλιστικό πράγμα είναι, μια σουρεαλιστική αισθητική, κάτι πέρα από κάτι παράλογο είναι? Κάτι λίγο τραβηγμένο, δηλαδή να είναι στα λίγο οριακά σημεία. Εντελώς. Και εμένα και μια αίσθηση χιούμορ όλο αυτό. Και με αίσθηση χιούμορ σίγουρα. Ναι, δεν νομίζω ότι χρειάζεται να ακολουθήσει κανέναν συμβατικό κανόνα. Και εγώ έτσι πιστεύω, γιατί δεν είναι... Σκηνικού, από πλευράς αισθησίματος, όλο. Δηλαδή, ακόμα και ο τρόπος, το λεξιλόγιο που χρησιμοποιεί. Συμφωνώ. Όχι, όσο σουρεάλ είναι η γλώσσα του και όσο είναι ένα αυτόνομο είδος μόνο του ο λόγος του, φοβερό κατασκεύασμα αυτό που έχει κάνει, έτσι μπορούμε να έχουμε και μια σχετική ελευθερία εμείς. Ποιες ήταν οι σκέψεις λοιπόν που είχατε με τη Θα σου πω τι γίνεται. Αυτό το περίεργο είναι ότι, το οποίο δεν ξέρω καν αν υπάρχει στο κείμενο, σαν πρόθεση του Μπόσου σίγουρα δεν υπήρχε του ανθρώπου. Αυτό που μας έβγαλε πολύ εμάς είναι κάτι λίγο πιο dark, δηλαδή λίγο πιο μαύρη κωμωδία, λίγο πιο, μπορεί να είναι ακραία η έκφραση, η λέξη thriller. Ναι, ωραία, thriller. Δηλαδή, κωμικό thriller. Κωμικό thriller, γι' αυτό σου λέω μαύρη κωμωδία. Δηλαδή, έχω την αίσθηση, και αυτό μας το δημιούργησαν πολύ, κάποιες σκηνές που θα γίνουν σαν χωρικά. Δηλαδή, λειτουργούμε πολύ σε ομαδικές, έχουμε σκηνές ομαδικές. Οπότε αυτές χρειάζονται μια νέα συνθήκη και η συνθήκη αυτή που σκεφτήκαμε εμείς είναι κάτι περίεργα πλάσματα. Δηλαδή, η πρώτη σκηνή, ας πούμε, η δεύτερη σκηνή, ποια είναι αυτή που πηγαίνουν στο Φάληρο και της λέει την ιστορία για τον Καραϊσκάκη και αυτά, θα μας άρεσε να συναντάνε απροσδόκητα, εκεί που πηγαίνουν μια βόλτα, να συναντάνε κάτι περίεργα πλάσματα, τα οποία θα είναι, θα έχουν σίγουρα σε μια χωρικότητα όλα αυτά, θα είναι, δεν ξέρω τι, σαν νεκροθάφτες, κάτι παράξενα πλάσματα, τα οποία εμφανίζονται τρομακτικά, και γι' αυτό δεν ξέρω αν θα σας ενδιέφερε να ασχοληθούμε λίγο με αν θα θέλαμε να περιοριστούμε εδώ. Και χωροταξικά λίγο να το δούμε αυτό, πώς ναι, θα μεταφραζόταν. Αν έχουμε τη δυνατότητα, έτσι, και φωτιστικά κυρίως. Ναι. Εγώ πιστεύω
πιστεύω, συγγνώμη μια και όπως το λέμε, καλό είναι να χρησιμοποιηθούν τα δύο πλαϊνά όρια. Φυσικά και ναι. Να είναι απροσδόκητο λίγο το πράγμα. Ναι. Δηλαδή, από όπου μπορούμε να τρομάξουμε είτε το θεατή, είτε να σταματήσουμε τη ροή του πράγματος, θα έχει ενδιαφέρον. Ξέρω ότι έχουμε ήδη κάποιες θέσεις που μπορούμε να τις καλύψουμε. Οπότε μπορούμε να το δούμε. Έχεις ελεύθερα πράγματα που μπορείς να τα... Ναι, που μπορούμε να δούμε Ωραία. πόσο είναι τα θεωρία που είναι πάνω στη σκηνή, η αρχή από τα θεωρία του κοινού, της πλατείας. Ναι. Μπορούμε να το δούμε τεχνικά αυτό πώς θα Ακόμα γίνει. και θέσεις, αν έχουμε και προβλέψουμε κάποιες θέσεις ελεύθερες και έχεις εσύ έναν τρόπο, γιατί αυτό αφορά κυρίως εσένα, το φως, όχι τόσο το χώρο, να ξεπροβάλλουν μέσα από τα καθίσματα, θα είναι καλό να είναι απροσδόκητο τόσο και για τους ρόλους όσο και για τους θεατές. Οπότε βγαίνει αυτή λοιπόν η περίεργη ομάδα ανθρώπων που είναι κάτι παράξενοι νεκροθάφτες. Δεν ξέρω τι θα σου ξυπνήσει. Πόσους είπες? Πολύ πρακτικά. Είναι 4. Γιατί είναι το ζεύγος που έχει έρθει, οπότε θα χρησιμοποιήσουμε τους 4 ηθοποιούς για αυτό το χωρικό. Είναι 6 ηθοποιοί μας, Είναι 6 ηθοποιοί μας. Εδώ χρειαζόμαστε σίγουρα το ζευγάρι, οπότε οι 4 που μένουν θα τους εκμεταλλευτούμε γι' αυτό. Και έχω την αίσθηση ότι και αργότερα, δεν έχουμε προχωρήσει τόσο, μπορούν να χρησιμοποιηθούν ομάδες σε χωρικότητα. Αλλά θα το βρούμε. Τώρα, αυτό που θέλω να ρωτήσω εσάς είναι αν θα βλέπαμε σε αυτό το πράγμα χρώμα ή αν θα το βλέπαμε πιο σκοτεινό. Εγώ δεν ξέρω πώς πρέπει να το δούμε και σε σχέση με το σκηνικό. Ναι, Και τα κοστούμια, πρώτα αρχικά. Να λίγο αυτά τα δύο. Αλλά εγώ θα το έβλεπα όλο σε ένα λίγο σέπια. Και ακριβώς ασπρόμαυρο. Σαν μια παλιό θρίλερ, λίγο σέπια, λίγο καφέ. Ναι. Να έχει λίγο ένα χρώμα, να βγει και λίγο αυτό το σουρεάλ θρίλερ γκροτές. Ναι. Αλλά όχι χρώμα τύπου πράσινα, μπλε και ούτω καθεξής. Όχι, δεν μπορούμε να το κάνουμε. Όχι, απλώς πρέπει να αποφασίσουμε μια αισθητική που θα ξεκινήσει από την αισθητική σου, καταρχάς, πώς φαντάζεσαι αυτό το πράγμα, το surreal thriller. Κοίταξε να δεις, έχει να κάνει με αυτό, έχει να κάνει με τις δυνατότητες που δίνει η σκηνή επίσης. Δηλαδή, να σκεφτούμε ότι θα έχουμε ένα backdrop το οποίο θα είναι μαύρο. Ωραία. Όλα καδράρονται στο μαύρο και μαύρο πάτωμα, έτσι. Ναι, αυτά είναι δεδομένα. Άρα αυτά είναι δεδομένα. Άρα μιλάμε ότι πρέπει να γράψουμε μέσα στο μαύρο. Δηλαδή, εμείς θα βάλουμε κάποια αντικείμενα και αυτά θα πρέπει να γράψουν στο μαύρο. Το οποίο βοηθάει όμως στην περίπτωση του θρίλερ για να μπορούμε να απομονώσουμε πράγματα, να γίνουν. Αυτό είναι μεγάλο θέμα της contrast, όλα αυτά τα πράγματα με το μαύρο backdrop και τη μαύρη σκηνή κάπως μας διευκολύνει. Γι' αυτό πρέπει να δούμε το σκηνικό πώς θα είναι. Γιατί οτιδήποτε, το ξέρεις, οτιδήποτε πατήσει πάνω σε αυτό, αν είναι χρώμα, αν είναι λευκό, αν οτιδήποτε, θα κάνει stand-out, θα φαίνεται πολύ περισσότερο. Εδώ το έργο αναφέρεται σε ένα καθιστικό, αλλά θα μπορούσε κάλλιστα να είναι και μια τραπεζαρία, έτσι. Ναι. Να κάνει τα πράγματα λίγο πιο στημένα. Μ' αρέσει πάρα πολύ, απλώς εγώ δεν βιάζομαι τώρα τόσο στα πρακτικά, όσο στην γενική αισθητική. Να μαζέψουμε το υλικό και να ξαναβρεθούμε. Καλημέρα. Καλώς τους. Χαίρετε. Καλά. Πάντα στις ίδιες θέσεις. Βλέπετε να αλλάζουν. Σας το είπα στην ανάγνωση. Είναι το γούρι. Δεν αλλάζει κανείς ηθοποιός θέση έτσι και έτσι. Έτσι. Λοιπόν, παιδιά, είχαμε τώρα ένα ραντεβού, κάναμε ένα ραντεβού με την Άση και συζητήσαμε λίγο για την όψη και για τα φώτα. Και θα ήθελα στη συνέχεια αυτού να δούμε λίγο αυτό που λέγαμε και την προηγούμενη φορά για την ομαδικότητα. Ναι. Ποια σκηνή ενδείκνυται για αυτό το πράγμα, λέτε? Ας μην κάνουμε τον πρόλογο. Πού να Η πάμε. πρώτη ομαδική. Να ξεκινήσουμε από εκεί. Η πρώτη ομαδική θα είναι ο πρόλογος και λέω μην την κάνουμε. Θα πάμε στη δεύτερη. Έχει σελίδα 16 στη μέση. Σκηνή του Καραϊσκάκη δηλαδή. Α, ναι. Τι σελίδα είπαμε? Σελίδα 16, σκηνή 6, σκηνή του Καραϊσκάκη. Λοιπόν, καταρχάς πρέπει να κάνουμε, λογικά σε αυτή τη σκηνή όπως είναι γραμμένη είναι μόνο το ζευγάρι, έτσι. Ναι. Θα στο ξαναπάρω το μολύβι. Λοιπόν, λογικά είναι οι δυο τους. Εντούτοις πρέπει να μοιράσουμε κάπως να είμαστε και οι 6. Επίσης, έχετε στο πίσω μέρος του μυαλού σας, πρέπει να εφεύρουμε τι πλάσματα είναι αυτά τα οποία κάνουν την αφήγηση. Δηλαδή, έχουμε το δεδομένο ότι κάπου πάει το ζευγάρι, βγαίνουν στο φάληρο, όπου είναι,
Και με δεδομένο αυτό το στοιχείο της μαύρης κωμωδίας που είπαμε, πρέπει να βρούμε τι πλάσματα είναι αυτά τα οποία αναπάντεχα εμφανίζονται. Και όταν θα προχωρήσουμε στο στήσιμο, ίσως έχει ενδιαφέρον να ψάξετε όλοι ένα μέρος όπου μπορείτε να εμφανιστείτε ξαφνικά και να σπάσετε τη ροή και να τρομάξετε και το θεατή. Δεν ξέρω τι θέσεις μπορείτε να βρείτε. Ωραία. Να εμφανιστούν αυτά τα πλάσματα τα 4 και πρέπει να σκεφτούμε τι θα είναι όλα αυτά και τα 4. Δηλαδή μια χωρικότητα και των 4. Θέλουμε κάτι που να είναι σκοτεινό. Κάτι που να είναι εφιαλτικό τουλάχιστον για τη φαύστα. Έχετε το λίγο στο πίσω μέρος του μυαλού σας, τι πλάσματα θα βρούμε. Πάμε να ξεκινήσουμε λίγο, να διαβάσουμε και να κάνουμε και κάτι μοιράσματα τα οποία νομίζω προκύπτουν. Για πάμε. Ωραία. Όπως βλέπεις και όπως σου είχα πει, το παιδί δεν βρέθηκε. Ωραία που είναι η θάλασσα. Όπα, μισό. Λοιπόν, κάντε μια αντιστροφή. Δηλαδή, ας ξεκινήσει ο Λευτέρης Ναι. και απαντάει η Φαύστα. Για κάντε το αντίστροφο, θα δούμε πώς βγαίνει. Okay. Όπως βλέπεις και όπως σου είχα πει, το παιδί δεν βρέθηκε. Ωραία που είναι η θάλασσα. Και αυτή η πορφυρά δύσης. Λευτέρη. Πραγματικός. Δανάη. Είναι ωραίο το φάλιρο. Συνέχισε, Δανάη. Τι ωραία που διακρίνεται ο Άγιος Κοσμάς. Λευτέρη. Κρίμα όμως που εχάθη το κοριτσάκι. Ωραία. Λοιπόν, τώρα, σε αυτό, ας πούμε αυτό τώρα, πρέπει να βρούμε ένα μοτίβο που να μπούμε όλοι. Ήδη έχουν εμφανιστεί, έχουν σκάσει μύτη όλα αυτά τα πλάσματα. Λοιπόν, ας ξεκινήσει ο Γιώργος, που τον έχουμε σαν μια σταθερά στα φυγηματικά και στα ομαδικά. Για ξεκινά. Εδώ, στο έναντι σημείων, χάθηκε ο Καραϊσκάκης. Ωραία. Εδώ έγινε η μάχη του Φαλίου. Τέλεια. Και θέλω γυναικεία φωνή τώρα. Ποια? Τέλεια. Πάρε, Κατερίνα, πάρε. Γνωρίζετε υπό ποια συνθήκας εχάθη ο Καραϊσκάκης? Άλλη. Ο λεγόμενος και ιός της καλογριάς. Δανάη. Όχι. Λοιπόν, πάμε τώρα να βρούμε κάποιες λέξεις τις οποίες θα τις κάνουμε ομαδικά. Ας πούμε, το λοιπόν μπορούμε να το έχουμε όλοι μαζί. Το φινάλε αυτής της τυράντας, το ιδρύσομεν, θα το ήθελα να ακούγεται επαναληπτικά μετά από όλους. Δηλαδή πρέπει να βρούμε στοιχεία τα οποία θα είναι κάπως εφιαλτικά. Ναι, θα δημιουργήσουμε μια εφιαλτική ατμόσφαιρα για την Φαύστα. Το καταλάβατε για το ιδρύσομεν? Ναι. Ωραία, άρα πάλι, το λοιπόν όλοι μαζί. Ξεκινάει ο Γιώργος πάντα που είναι η έναρξή μας. Δεύτερη σειρά τέλος, πάρε Κωνσταντίνε και ξεκίνα. Με αρχηγό τον εντάξει. Το ιδρύσομεν μετά σας είπα επανάληψη. Μετά η Δανάη. Ναι. Ωραία, και μετά γυναικεία φωνή. Ποια μίλησε πρώτη πριν? Εγώ. Κατερίνα, ξεκινάς, παίρνεις να σκεφτείς. Έτσι. Χρυσόν διακόπτει ο Γιώργος. Από κάτω από το και όμως την επόμενη ενότητα στην πάρει ο. Ποιος θέλει? Κωνσταντίνος. Πάρε Κωνσταντίνε. Αλεξάνδρε, εδώ η Φαύστα το έλα συνέχισε. Ναι, τι? Κάνω, επειδή είναι πολύ. Επειδή είναι στο χωρικό. Ναι, κάνω στο πραγματικό. Ναι, σωστό. Και πάλι στο τραγικά συνθήκες που είναι το φινάλε της τυράντας, κάντε το με το μοτίβο που κάνουμε το πριν. Δηλαδή επαναλάβετε όλοι μαζί. Ωραία, πάμε να δούμε και ένα διπλό. Ποιο θέλετε να δουλέψουμε? Έχουμε να δουλέψουμε το ζευγάρι, ας πούμε, άμα θέλουμε. Ή έχουμε να δουλέψουμε. Ποιος δεν δούλεψε την προηγούμενη φορά? Εμείς δουλέψαμε. Κατερίνα δεν δούλεψε. Κατερίνα δεν έχουν δουλέψει. Ωραία, τότε θέλετε να κάνουμε τη 2. Ωραία, άρα, Λευτέρη, πήγαινε από εκεί, να φύγει Κατερίνα. Κατερίνα, έλα από εδώ να κάτσεις για να σας έχουμε. Και πάμε να διαβάσουμε σελίδα 6. Ωραία, για ξεκινήστε το λίγο μαλακά. Τι σελίδα είμαστε? 6. 6 μέση. Φαύστα μου, καλημέρα σου. Περνούσα από το σπίτι. Ελένη, εσύ ήσουνα? Περίμενα αλήθεια. Τρομάζω πάντοτε πολύ όταν χτυπάω κόβα. Κοίταξε τι σου έφερα. Ένα ωραίο ρόδον. Αχ, είσαι πάντα ευγενής και πάντα με θυμάσαι. Ωραία. Πάμε στη συλλογιστική που είπαμε ενός πιο dark πράγματος να λειτουργήσει όλη η σκηνή εναντίον της. Κατάλαβες τι λέω? Θα σου πω τι εννοώ, θα σου πω γιατί δεν το είπα. Το έχω σκεφτεί μόνος μου και το έφερα. Λοιπόν, πάμε δηλαδή αυτή είναι μια φίλη της που περνάει. Ας της δώσουμε έναν τύπο και αφού όλο το περιβάλλον της Φαύστας έχει κάπως ένα εχθρικό κλίμα απέναντί της, πάμε να είσαι ένα στοιχείο που πάει και αυτή, βαλτή ας πούμε από τον Γιάννη, δεν ξέρω από ποιον, να την τρομάξει. Σκέφτομαι αυτή η κακομοίρα κάθεται όλη τη μέρα σπίτι μόνη της και χαίρεται τόσο πολύ που έρχεται ένας άνθρωπος να τη δει. Γιατί ο άλλος την παρατάει όλη μέρα μόνη της.
Λοιπόν, για πάμε, για πιάστε το λίγο. Φαύστα μου, καλημέρα σου. Περνούσα από το σπίτι. Ελένη, εσύ ήσουνα. Περίμενα αλήτη. Κάνε, να σου πω, μην παίζεις αυτό που λέει η πρόταση. Παίξτε τη συνθήκη. Και η συνθήκη είναι ότι πόσο χαίρομαι που επιτέλους πάει κάποιος μοναξιά. Πάρτε το να εκεί. Φαύστα μου, καλημέρα σου. Μην εκδηλώνεις τόσο, λιγότερο, μάζεψέ το. Ένα ύφουλο που. Καλημέρα σου. Περνούσα από το σπίτι. Όλες οι λέξεις βαριές και σαν υπονοούμενο, ένα υπονοούμενο που δεν το καταλαβαίνει κάποιος, αλλά καλημέρα. Και είναι σαν να του λέει κατάρα. Φαύστα μου, καλημέρα σου. Πολύ ωραία. Περνούσα από το σπίτι. Ελένη, εσύ ήσουνα. Περίμενα Μην αλήτη. έχετε και δύο την ίδια ταχύτητα. Δηλαδή, αν εκείνη είναι επιβραδυντική, εσύ Να ας είσαι. επιταχύνω. Ξανά πάτε το. Φαύστα μου, καλημέρα σου. Περνούσα από το σπίτι. Ελένη, εσύ ήσουνα. Περίμενα αλήτη. Τρομάζω πάντοτε πολύ όταν κτυπάω κόδων. Κοίταξε τι σου έφερα. Ένα ωραίο ρόδο. Πρέπει να βρούμε τι της φέρνει, παιδιά. Κάνα αγκάθι. Ναι, ένα αγκάθι, ας πούμε. Ένα ωραίο ρόδο και είναι. Ποιο είναι το πιο καταραμένο φυτό, αυτό πρέπει να βρούμε και της φέρνει ένα τέτοιο. Τι θα της φέρνει, κακτό. Της φέρνει ένα ρόδο και να το σπάσει. Ναι, αυτό πρέπει να πούμε στην Άση. Θέλουμε ένα τέτοιο περίεργο πράγμα. Για πάρ' το, κοίταξε. Κοίταξε τι σου έφερα. Ένα ωραίο ρόδο. Αυτή το λατρεύει. Είσαι πάντα ευγενής και πάντα με Και θυμάσαι. συγκινείται τόσο πολύ. Πόσα χρόνια έχω να της φέρουν δώρο. Έλα, κοίταξε. Πάμε από εκεί. Κοίταξε τι σου έφερα. Ένα ωραίο ρόδο. Αχ, είσαι πάντα ευγενής και πάντα με θυμάσαι. Είδα ότι δεν άνοιγες και σκέφτην θα κοιμάσαι. Τέλεια. Οπότε έχει στο μυαλό σου, όταν θα το δουλέψετε, συνέχεια το υπονοούμενο. Ότι κάτι έχει στο μυαλό τη, το οποίο δεν το πιάνουμε εμεί και πάντα είναι αρνητικού προσήμου, έτσι. Και εσύ πάντα πόσο χαίρεται και καλοκάρατε και πόσο ότι όλοι οι άνθρωποι την αγαπούν. Αυτό. Έκαμα να έρθω ως εδώ μεγάλας προσπαθίας. Η ζέστη ή το πνιγυρά. Η άπνοια επίσης. Αν σου τα πω με τη σειρά, θα με κατανοήσεις. Ωραία. Μισό λεπτό. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε αύριο με αυτή τη σκηνή. Οπότε, αν θέλεις, μπορείς να έρθεις. Τι ώρα έχουμε αύριο? Την ίδια. Ωραία, έρχεσαι. 12 η ώρα θα έρθει η Δανάη και ο Λευτέρης. Και ελάτε οι υπόλοιποι, αν είναι στη 1:30. Ή ελάτε μία, περάστε μία λόγια μόνοι σας. Ναι. Εντάξει, και μπαίνουμε, θα ξέρετε, 1:30 με 2 θα ξεκινήσουμε. Οκ. Αυτά, ωραία. Άντε. Τέλος. Ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά. Εμείς, μια χαρά. Μιχαηλία, πας πάνω να με πάρεις. Εν τω μεταξύ, έφερα ποιος μου είχε ζητήσει αυτά που έχει τη. Έφερα του Παπαγεωργίου τα προγράμματα. Όποιος θα θέλει, να τα πάρει. Και αυτό του Μουμουλίδη. Τα αφήνω γενικώς διαβάζετε. Πάτε εκεί να διαβάσετε. Μοιραστείτε τα, έτσι. Ναι. Και ας κάνουν γύρα. Και θα τα πούμε. Άντε, σας φιλώ, παιδιά. Εδώ λοιπόν τελειώνει και το σημερινό μας ταξίδι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν κοντά μας. Θα δώσουμε ραντεβού για το επόμενο ταξίδι μας στη δημιουργία της θεατρικής πράξης, αυτή τη φορά με οδηγό το έργο «Η πόλη» της Λούλας Αναγνωστάκη, σε σκηνοθεσία Κοραΐδα Μάτη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, να είστε όλοι καλά και να περνάτε όμορφα και δημιουργικά.